Ετοιμαστείτε για κάτι πολύ δυνατό. Steps. Χαμός. Κάθε χρόνο και περισσότεροι. Και εμείς όλο και λιγότεροι. Με την ψυχή στο στόμα κάθε πρωί. Σε αυτή τη σχολή θα κάνουν τα πρώτα τους βήματα. Τι έγινε? Δεν πέρασα. Αν περάσω θέλω να είναι με την αξία μου. Στο χορό. Στο τραγούδι. Στη ζωή. Τον έρωτα. Εδώ το επόμενο βήμα είναι μόνο η αρχή για όλα. Έσκασε και ο Νουρέγεφ απ' την άνω μέρα. Ψώνιο. Τι ξύνη λένε αυτοί ρε παιδί μου. Are you ready to step up? Περάσαμε όλες τις εξετάσεις του χορού. Steps. Κανείς δεν μπορεί να σου πάρει αυτό που έχεις μέσα σου. Πολύ μπροστά στο νέο πρόγραμμα του Αντένα. Είστε έτοιμοι?